Γεια σας φίλοι, σήμερα θέλω να μοιραστώ μαζί σας την προσωπική μου εμπειρία από το Top 5 online καζίνο που ταιριάζουν ιδανικά στους παίκτες από την Ελλάδα. Δοκίμασα ξανά ο ίδιος κάθε πλατφόρμα και όλες είναι αδειοδοτημένες, αξιόπιστες, με εξαιρετικά μπόνους και πολύ εύχριστο περιβάλλον. Θα σας πω τι με εντυπωσίασε περισσότερο σε κάθε καζίνο και στο τέλος θα σας δείξω μια πλατφόρμα με πραγματικά ξεχωριστές, αποκλειστικές προσφορές. Όπως πάντα, θα βρείτε τους συνδέσμους με τις τρέχουσες προσφορές στην περιγραφή και στο καρφιτσωμένο σχόλιο. Πάμε. Πέμπτη θέση. Hit and Spin. Το Hit and Spin με εξέπληξε ευχάριστα με τα προηγμένα φίλτρα παιχνιδιών. Μπορείτε να ψάξετε slots αναπάροχο, θέμα, μηχανική ή τύπο bonus. Το περιβάλλον κάνει πραγματικά εύκολη την επιλογή αυτού που θέλετε. Το bonus καλωσορίσματος είναι 800 ευρώ συν 200 δωρεάν περιστροφές. Για την ενεργοποίηση του bonus χρειάζεται κατάθεση από 20 ευρώ. Αλλά σημαντικό, λειτουργεί μόνο αν εγγραφείτε μέσω του δικού μου συνδέσμου στην περιγραφή. Μου άρεσε επίσης ότι τα περισσότερα παιχνίδια υπάρχουν σε demo mode, πράγμα που σας επιτρέπει να δοκιμάσετε οποιοδήποτε slot χωρίς χρήματα. Αυτό είναι τέλειο για αρχάριους και για όσους θέλουν να δοκιμάσουν κάτι νέο. Επιπλέον πλεονέκτημα, η άψογη mobile έκδοση, ο ιστότοπος λειτουργεί ομαλά, τα παιχνίδια φορτώνουν γρήγορα και δεν χρειάζεται εφαρμογή. Αυτό κάνει το παιχνίδι άνετο από οπουδήποτε. Μου αρέσει που το Hit and Spin συνδυάζει εύκολη πλοήγηση, demo πρόσβαση και ευελιξία στη mobile έκδοση, το κάνει πραγματικά προσιτό σε όλους τους παίκτες. Τέταρτη θέση, Vulcan Vegas. Το Vulcan Vegas ήταν για μένα πραγματική ανακάλυψη χάρη στη τεράστια συλλογή από φρουτάκια. Χιλιάδες παιχνίδια από κορυφαίους παρόχους συμπεριλαμβανομένων αποκλειστικών τίτλων που δεν θα βρείτε αλλού. Το μπόνους καλωσορίσματος είναι 1500 ευρώ συν 150 δωρεάν περιστροφές μετά από κατάθεση από 20 ευρώ. Ξεχωρίζει επίσης το πολυεπίπεδο VIP πρόγραμμα. Με κάθε νέο επίπεδο λαμβάνετε επιπλέον μπόνους, cashback και προσωπικά δώρα. Το σύστημα είναι πραγματικά μελετημένο. Επιπλέον, η πλατφόρμα έχει εύχριστα φίλτρα για να βρίσκετε νέες κυκλοφορίες, δημοφιλή παιχνίδια και φρουτάκια με υψηλές αποδόσεις. Η αναζήτηση λειτουργεί γρήγορα και άμεσα. Μου αρέσει που το Vulcan Vegas δίνει προτεραιότητα στη μεγάλη ποικιλία παιχνιδιών, τις προχωρημένες ανταμοιβές και την εύκολη πλοήγηση, μια ευχάριστη και άνετη εμπειρία. Τρίτη θέση, Verde Casino. Το Verde Casino με τράβηξε με την μεγάλη ποικιλία μηχανικών στα παιχνίδια, Megaways, Cluster Slots, παιχνίδια με αγορά μπόνους και κλασικά φρουτάκια. Το μπόνους καλωσορίσματος 1200 ευρώ συν 220 δωρεάν περιστροφές ενεργοποιείται με κατάθεση από 20 ευρώ, αλλά μόνο μέσω του συνδέσμου μου στην περιγραφή. Το Verde προσφέρει επίσης καθημερινά και δικτυακά τουρνουά, όπου κερδίζετε πόντους και ανταγωνίζεστε άλλους παίκτες, κάτι που κάνει την εμπειρία πολύ πιο συναρπαστική. Επιπλέον, το περιβάλλον επιτρέπει φιλτράρισμα παιχνιδιών, αναμεταβλητότητα, τύπο μπόνους και πάροχο. Τέλειο για όσους προτιμούν συγκεκριμένο στυλ παιχνιδιού. Με εντυπωσιάζει το ότι το Verde προσφέρει όχι μόνο μπόνους, αλλά και εργαλεία υπεύθυνου παιχνιδιού, όπως όρια καταθέσεων και χρόνου, πολύ χρήσιμα για όσους παίζουν συχνά. Δεύτερη θέση, NV Casino. Το NV Casino μου έδωσε μια ιδιαίτερη εμπειρία χάρη στο σύστημα τακτικών τουρνουά. Κάθε εβδομάδα υπάρχουν διαγωνισμοί με πραγματικές ανταμοιβές. Το μπόνους καλωσορίσματος είναι 2000 ευρώ συν 225 δωρεάν περιστροφές μετά από κατάθεση 20 ευρώ. Επίσης, έχει εντυπωσιακή ποικιλία παιχνιδιών από πολλούς παρόχους. Megaways, Jackpots, επιτραπέζια και Instant Games, υπάρχει κάτι για κάθε γούστο. Το mobile περιβάλλον είναι εξαιρετικά μελετημένο. Γρήγορη φόρτωση, εύχριστη σελίδα ταμείου και πλήρης έλεγχος λογαριασμού κάνουν το παιχνίδι από το κινητό πολύ άνετο. Εκτιμώ το NV Casino γιατί συνδυάζει τουρνουά, μεγάλη επιλογή παιχνιδιών και άψογη mobile λειτουργία. Όλα αυτά το κάνουν πολύ ελκυστικό για συχνό παιχνίδι. Πρώτη θέση, Ice Casino. Το Ice Casino το επέλεξα λόγω του μεγάλου συστήματος επιβράβευσης, για το οποίο είχα ακούσει πολλά. Το μπόνους καλωσορίσματος είναι 1500 ευρώ συν 270 δωρεάν περιστροφές, ενεργοποιείται με κατάθεση 20 ευρώ, αλλά προσέξτε, είναι διαθέσιμο μόνο μέσω του δικού μου συνδέσμου στην περιγραφή. Το Ice Casino έχει μοναδικό κατάστημα μπόνους, όπου μπορείτε να ανταλλάζετε πόντους με free spins, χρηματικά μπόνους και ειδικές ανταμοιβές, κάτι που δίνει πραγματική αξία στη μακροχρόνια δραστηριότητα. Υπάρχουν επίσης εβδομαδιαία τουρνουά με μεγάλα prize pools, όπου μπορείτε να κερδίσετε επιπλέον έπαθλα ανταγωνιζόμενοι άλλους παίκτες. Με εντυπωσίασε επίσης η ποικιλία μεθόδων πληρωμής και η άριστη mobile έκδοση, όλα λειτουργούν γρήγορα και σταθερά, κάτι πολύ σημαντικό για άνετο παιχνίδι. Το Ice επιβραβεύει όχι μόνο με μπόνους, αλλά και μέσα από events, ανταλλαγή πόντων και ένα πολύ καλά οργανωμένο σύστημα μακροχρόνιων ανταμοιβών, αυτό το κάνει πραγματικά ξεχωριστό. Για τους παίκτες στην Ελλάδα που θέλουν διαφάνεια, σύγχρονες μεθόδους πληρωμής και εύχριστο περιβάλλον, ένα από αυτά τα καζίνο θα είναι εξαιρετική επιλογή. Τα τρέχοντα links θα τα βρείτε στην περιγραφή και στο καρφιτσωμένο σχόλιο. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να αφήσετε ένα like και να γράψετε στα σχόλια ποια πλατφόρμα σας άρεσε περισσότερο και γιατί. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.